Για μένα, όπως είχε πει και ο Νίκος ο Μπάρτζης στο τρέιλερ του, ήταν η ψηφοφορία γυριστής μπιφτέκας. Γιατί κάποιοι είπαν δεν μπορώ να ψηφίσω τη Ρία, τη νέα παίκτρια. Αλλά τελικά ήρθε η μέρα που την ψηφίσανε. Και όταν δεν εννοώ ότι πέρασε ούτε μια εβδομάδα, ούτε 10 μέρες. Πέρασε μία μέρα. Πώς αλλάζουν οι καιροί, ρε παιδιά. Πώς αλλάζουν όλα αυτά τα πράγματα. Δεν μπορώ αυτή την ουδετερότητα σε κάποιους. Πιστεύω περισσότερο τη Μαριαλένα από σένα, τέλος. Όχι πιστεύω και εσένα για τη Μαριαλένα. Είναι άλλο αυτό και άλλο το συμπαθώ. Είναι άλλο αυτό. Τη Μαριαλένα είπες. Είναι άλλο αυτό και άλλο το συμπαθώ λιγότερο. Ωραία, άρα με συμπαθεί το ίδιο π.χ. Ναι, συμπαθεί το ίδιο ή περισσότερο, αλλά αγωνιστικά μπορεί να πιστεύει τη Μαριαλένα περισσότερο από εσένα. Άρα τη βδομάδα που ψήφισε το Σάκη τη Στέλλα, ψήφισε αγωνιστικά. Δηλαδή τώρα ψηφίζει με τη συμπάθεια και τότε θα γίνει στο μέλλον, ενώ τότε ψήφισε αλλιώς. Δηλαδή αυτό ξέρω εγώ είναι μπιφτέκα τριπλό loop με. Είναι το κριτήριο του όπως... Με μπάρκλι. Ναι, άρα κάθε εβδομάδα αλλάζετε το πώς ψηφίζετε και λέτε. Όχι κάθε εβδομάδα, κάθε μέρα. Και λέτε μια δικαιολογία για να δικαιολογήσετε την ψήφο σας. Σιγά που είναι και δύσκολο να ψηφίσετε κάποιον στα 10, 11, 12, 13 άτομα που είμαστε εδώ. Εντάξει, μην τρελαθούμε λίγο, το έχουμε κάνει. Δεν ξέρω κι εγώ τι το έχουμε κάνει.